Φαινόταν ήρεμη μέχρι που ανακάλυψε ότι το αγόρι της την απατούσε. Και τότε έσκασε από τη ζήλια της. Συναίσθημα που νιώθει κάποιος όταν επιθυμεί την αποκλειστικότητα της αγάπης ενός αγαπημένου προσώπου ή φοβάται ότι θα τη χάσει. Να αποκτήσει τα αντικείμενα, τα χαρίσματα ή τις κοινωνικές συναναστροφές ενός άλλου προσώπου και το ανταγωνίζεται, θεωρώντας ότι τα αντίστοιχα δικά του είναι υποδέστερα.